Κύριε Κοτσελίδη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ακριβώς αυτός είναι ο σκοπός της αποψηλής μας εκδήλωσης. Να δημιουργήσουμε μια συζήτηση σχετικά με το θέμα του κοινωνικού φύλου και της διαφορετικότητας, βασισμένη στο έγγραφο πολιτικής, το οποίο δημιουργήθηκε από το Κέντρο Στήριξης Μη Κυβερνητικών Οργανώσεων στα πλαίσια του προγράμματος Engage. Τα ενεργά δίκτυα διαλόγου αποτελούν μια από τις δράσεις του προγράμματος Engage, το οποίο χρηματοδοτείται από τη δράση για συνεργασία και εμπιστοσύνη του προγράμματος Αναπτύξεως των Ηνωμένων Εθνών. Και πραγματεύουν έτσι διάφορες θεματικές αναπεριόδους, προσπαθώντας να επιλύσουν το πρόβλημα της έλλειψης συνεργειών στη σημερινή κοινωνία. Στόχος τους είναι να εντάξουν όσο το δυνατόν περισσότερα άτομα σε μια διαδικασία διαλόγου για ανάλυση θεμάτων, εντοπισμό προβλημάτων και κατάθεση προτάσεων προς επίλυσή τους. Ταυτόχρονα ενθαρρύνουν τη συμμετοχή ατόμων από διάφορους τομείς της κοινωνίας, από πολιτικούς μέχρι απλούς πολίτες, δίνοντας έμφαση στην εμπλοκή ατόμων με διαφορετικών κοινωνικών υπόβαθρων, επάγγελμα, ηλικία και γεωγραφική περιοχή. Το συγκεκριμένο δίκτυο τέθηκε σε εφαρμογή τον Οκτώβριο του 2011 και επικεντρώθηκε στο θέμα της κοινωνικής ανισότητας και των διακρίσεων βάσει του φύλου. Λοιπόν, μέσα από τα θέματα που συζητήθηκαν και τα προβλήματα που αναλύθηκαν, ακολούθησε μια έρευνα για να αποφασίσουμε 3 προτεραιότητες, όπου το έγγραφο πολιτικής θα ασχοληθεί και θα υλοποιήσει κάποιες δράσεις. Η πρώτη προτεραιότητα είναι η πρόθεση δράσεων για ενημέρωση των γυναικών όσον αφορά τα δικαιώματά τους, αλλά και που μπορούν να αποταθούν σε περίπτωση που αυτά καταπατούνται. Συγκεκριμένα, 53% των Ελληνοκυπρίων και 49,93% των Τουρκοκυπρίων θεώρησαν ότι δεν γνωρίζουν τόσο τα δικαιώματα τους, αλλά ιδιαίτερα πώς και πού μπορούν να αποταθούν. Επίσης, σε αυτήν την προτεραιότητα σημειώθηκε πάρα πολλά αυτό που είπε η κυρία Κουτσελίνη προηγουμένως, ότι ακόμα και να γνωρίζουν που πρέπει να πάνε, υπάρχει έλλειψη της ενδυνάμωσης για να μπορέσουν να διεκδικήσουν αυτόν που σχετίζεται με την καταπάτηση των δικαιωμάτων τους. Οι σχετικές εκστρατείες ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης του κοινού μπορεί να πάρουν διάφορες μορφές, αλλά η βασική τους επιδίωξη θα πρέπει να είναι η μεγιστοποίηση της γνώσης και η αλλαγή του τρόπου σκέψης των ανθρώπων. Η δεύτερη προτεραιότητα είναι η πρόθεση προγραμμάτων μη τυπικής εκπαίδευσης για ενδυνάμωση των γυναικών στην κοινωνία. Είμαι πολύ περήφανη που εδώ έχουμε εκπροσώπους από οργανώσεις οι οποίες δουλεύουν με την μη τυπική εκπαίδευση τα τελευταία χρόνια και έχουν δουλέψει επίσης ούτως ώστε να ακουστεί στην κοινωνία μας και σε κάποιο σημείο να αναγνωριστεί και από την πολιτεία. Η προτεραιότητα αυτή θεωρεί ότι τα προγράμματα μη τυπικής εκπαίδευσης που προσφέρουν οι μη κυβερνητικές οργανώσεις μπορούν να συνδράμουν σοβαρά στην αλλαγή του τρόπου σκέψης και των αντιλήψεων των εκπαιδευμένων. Λόγω της βιωματικής προσέγγισης που ακολουθεί η τυπική εκπαίδευση, τα άτομα που συμμετέχουν σε σχετικά προγράμματα αποκτούν μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση, αναπτύξουν την προσωπικότητά τους και τον τρόπο σκέψης τους, ενστερνίζουν τις αξίες της ισότητας, της διαφορετικότητας και του σεβασμού των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Τέλος, η τρίτη προτεραιότητα, η οποία αναπτύσσεται στο έγγραφο πολιτικής που ελπίζω να πήρατε όλοι, είναι η προσθήκη της σεξουαλικής αγωγής και της διαπαιδαγώγησης σε θέματα κοινωνικού φύλου, στα σχολικά μαθήματα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και της πολιτικής αγωγής. Νομίζω είναι ένα θέμα που όλοι γνωρίζουμε, έχει συζητηθεί πάρα πολύ. Μέσα από το έγγραφο πολιτικής και τις δράσεις που θα ακολουθήσουν, θα προσπαθήσουμε σε συνεργασία με τις οργανώσεις που παρέχουν αυτή τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση να δώσουμε έτσι ένα μήνυμα, μια εκστρατεία για την ανάγκη αυτό το πράγμα να μπει στα σχολεία από την μικρή ηλικία, ούτως ώστε να μην φτάνουμε στην ηλικία όπου έζησα εγώ που πήγα να συντονίσω και δυστυχώς θεωρηθούν ταμπού σε πάρα πολλά χωριά να μιλήσουμε για τα σεξουαλικά δικαιώματα των γυναικών. Ευχαριστώ, ελπίζω να αποτελέσει κάποια βάση για συζήτηση. Πίσω σε εσένα, Μιχάλη, έτσι, για να ξεκινήσουμε μια συζήτηση για το θέμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας όλους.